Τι λες τώρα για τις επόμενες μέρες? Δεν κάνω προβλέψεις, έχει πάρα πολλές συμμετοχές ο αγώνας. Είναι η δεύτερη φορά που τρέχω σε πολύμερο αγώνα αυτού του οργανωτή. Πώς το σκέφτεσαι, τι οργανώνεις στο μυαλό σου? Τίποτα. Η τακτική μας είναι ίδια σε όλους τους αγώνες. Καταρχήν δεν ανταγωνιζόμαστε τους υπόλοιπους αναβάτες. Εμείς ανταγωνίζεσαι τη διαδρομή, γιατί είναι και αγώνας πλοήγησης, και ανταγωνίζεσαι και τις ικανότητες, δηλαδή τεστάρεις τις ικανότητες ουσιαστικά. Εσύ τι σου δίνουν αυτοί οι αγώνες, τι σου προσφέρουν? Το κυριότερο, η ελευθερία. Δεύτερον, είναι κάτι που μου αρέσει να κάνω πάρα πολύ. Γιατί? Γιατί μου αρέσει πάρα πολύ η αίσθηση ελευθερίας, η αίσθηση περιπέτειας. Πάντα μου άρεσαν οι μοτοσυκλέτες, έτρεχα και μικρότερο σε enduro κτλ. Μου αρέσουν οι άνθρωποι που ασχολούνται με αυτές. Έχω πέσει πάρα πολλές φορές σε κάθε αγώνα που έχουμε. Σ' αρέσουν οι άνθρωποι, γιατί και ο τύπος από την Ελβετία μου έλεγε πόσους καλούς φίλους κάνει. Ναι, κάνεις φίλους και το ωραίο είναι ειδικά όταν άμα συμμετέχεις σε άλλους διεθνείς αγώνες ή στους διεθνείς αγώνες που γίνονται στην Ελλάδα, γιατί έχουμε κι άλλον έναν που γίνεται πολύμερο. Βλέπεις τους ίδιους ανθρώπους, οπότε είναι ουσιαστικά κάνεις ένα μεγάλο διάλειμμα, τους ξαναβλέπεις και είναι σαν να... Ναι, πάρτι δεν κάνουμε, αλλά ανταλλάζουμε πλάκια. Όχι εννοώ ένα πάρτι όλη αυτή. Είναι σαν μεγάλο τσίρκο αυτό το πράγμα που μεταφέρεται από χώρα σε χώρα, σε πόλεις. Επομένως δεν είναι όπως με τους αθλητές που έχουν μια αγωνία. Εσείς λειτουργείτε τελείως διαφορετικά, φαντάζομαι. Αναλόγως στους στόχους σου. Πάντα έχουμε αγωνία να πετύχουμε το στόχο που ο καθένας βάζει. Να τερματίσεις. Καταρχήν είναι ο τερματισμός. Δεύτερον είναι να τερματίσεις χωρίς απώλειες, είτε μηχανολογικές είτε σωματικές, και να πετύχεις τους στόχους σου. Για κάποιους ο στόχος είναι το βάθρο κτλ. Για άλλους ο τερματισμός. Και νομίζω ο στόχος είναι να πηγαίνουν καλύτερα σε κάθε αγώνα από τον προηγούμενό τους. Σκοπεύεις κάποια στιγμή να ταξιδέψεις στο εξωτερικό για να λάβεις μέρος? Ναι. Είχα ταξιδέψει, τρέχα με τον Βασίλη και την Πολιτίνη, τρέχαμε μαζί στην Αλβανία πέρσι. Ωραία Αλβάνια. Θα προσπαθήσω να πάω και φέτος. Καταπληκτικό. Οι περισσότεροι που ακούν Αλβανία νομίζουν ότι έχουν πέσει και αυτά. Έχουν εκπληκτική φύση. Εκπληκτικά βουνά, είναι σκληρός αγώνας. Πάλι πολλών ημερών, 7 ημερών. Αυτό. Και μετά είναι κάποιοι αγώνες που κάποια στιγμή, επειδή κοστίζουν πολύ, καταφέρουμε να πάμε είτε Μαρόκο είτε Τινησία. Αυτό. Ευχαριστώ πολύ. Έτοιμοι! Σχεδόν. Παλεύουμε. Κάψτε μου ανοίξε την τάπα και κομίστε. Τα τέτοια πάντα κάπου στο σκιά, τα καλάκια, τώρα θα το πιω όταν έρχεται το χέρι και δεν το πω μαζί. Ξεκινά τα δύσκολα. Ναι, τώρα σήμερα δεν είναι τα δύσκολα. Τόσα πολλά. Πώς θα βγουνε, Ξέρω πώς θα βγουν. Και σκόνη τάκια, Ο αέρας είναι καλός, διώχνει τη σκόνη, να το ξέρεις. Οπότε δουλεύουν όλα καλά. Άγγελε, εσένα δεν σε αφορά η σκόνη. Είναι για τους άλλους και τους πίσω. Όχι, δεν ξεκινάει πρώτος, δεν ξεκινάει από τους πρώτους όμως. Τελευταίος για κάποιο περίεργο. Θα το διορθώσεις όμως την πορεία, θα τους περάσεις όλους. Να πιέσω και τους 16 βαθμούς. Ναι. Balkan Cup.